των γονέων, μπορούμε να φτάνουμε σε βραδιές όπως η απόψινή. Ο χορός δεν ωφελεί μόνο επειδή όταν χορεύουμε νιώθουμε καλά. Μας φέρνει πιο κοντά, μας μαθαίνει το ομαδικό πνεύμα και φυσικά μας φτιάχνει το σώμα. Και μας δίνει ωραίες εμπειρίες, σαν την απόψινή που θα θυμόμαστε για πάντα. Δεν περιμένουμε φυσικά όλα μας τα παιδιά να γίνουν επαγγελματίες χορευτές και δάσκαλοι χορού. Όμως η ενασχόληση με το χορό βοηθάει να χτίσουν έναν ακέραιο και πειθαρχημένο χαρακτήρα και ένα γερό σώμα που θα τους συντροφεύει για πάντα. Δεν επαναπαυόμαστε στα καλά αποτελέσματα που έχουμε ως τώρα, συνεχώς ψάχνουμε για νέες ιδέες και υλικό. Εμείς οι δασκάλες συνεχώς παρακολουθούμε σεμινάρια, συμμετέχουμε σε ομάδες χορού και γενικά κάνουμε ό,τι μπορούμε για να είμαστε τεχνικά συνεχώς στο επίπεδο που έχουμε βάλει σαν στόχο. Επίσης, πηγαίνουμε σε χορευτικές παραστάσεις που έρχονται στη Θεσσαλονίκη παρέα με τους γονείς και τα παιδιά φυσικά. Η παράστασή μας φέτος έχει σαν κεντρικό άξονα το ταξίδι στον κόσμο μέσα από το χορό. Πραγματικά ο χορός είναι από τα καλύτερα μέσα για να ανταλλάσσονται οι κουλτούρες και να επικοινωνούν οι άνθρωποι. Έτσι επιλέξαμε αυτό το θέμα για να σας ταξιδέψουμε σε διαφορετικά είδη χορού. Όπως πάντα, η παράσταση είναι χωρισμένη σε δύο μέρη. Στο πρώτο θα παρακολουθήσουμε κομμάτια από σπουδαίες παραστάσεις μπαλέτου και στο δεύτερο θα ακολουθήσει το Latin και το σύγχρονο. Στο τέλος του πρώτου μέρους, σας παρακαλούμε να πάρετε τα παιδάκια του μπαλέτου αριστερά από τη σκηνή και θα χαιρόμασταν πάρα πολύ αν μείνετε στο θέατρο να παρακολουθήσουμε μαζί και το δεύτερο μέρος της παράστασης. Σας ευχόμαστε καλή θέαση και σας καλωσορίζουμε στο γύρο του κόσμου μέσα από το χορό.